Το Boeing 777 των Μαλαισιανών αερογραμμών εκτελούσε την πτήση Άμστερνταμ Κουάλα Λουμπούρ. Στις 2 και 4 τοπική ώρα και ενώ βρισκόταν στον εναέριο χώρο της Ουκρανίας, κάθε επικοινωνία με το αεροπλάνο χάθηκε. Είχε συντριβεί στην Ανατολική Ουκρανία κοντά στα σύνορα με τη Ρωσία. Νεκροί είναι οι 283 επιβάτες καθώς και το 15μελές πλήρωμα. Τα συντρίμια και η σωρή των θυμάτων έχουν διασκορπιστεί σε απόσταση 15 χιλιόμετρων. Όλες οι ενδείξεις συγκλίνουν στο συμπέρασμα πως το αεροσκάφος κατερρίφθη. Σύμφωνα με τις αρχές του Κιέβου, χτυπήθηκε με πύραυλο εδάφους αέρος σε ύψος 10 χιλιόμετρων. Εκτίμηση με την οποία ευθυγραμμίζονται και οι Αμερικανοί αξιωματούχοι. Ο πρωθυπουργός της Μαλαισίας, Νατζίπ Ράζακ, δήλωσε πως το αεροσκάφος δεν εξέπεμψε σήμα κινδύνου πριν από τη συντριβή του. Κίεβο και Φιλορώσοι αυτονομιστές αλληλοκατηγορούνται για την τραγωδία, ενώ η Ρωσία δήλωσε κατηγορηματικά πως δεν έχει καμία ανάμειξη. Ο Μπαράκ Ομπάμα και ο Πέτρο Ποροσέγκο τόνισαν ότι τα αποδεικτικά στοιχεία που θα συλλεχθούν από τον τόπο της τραγωδίας θα πρέπει να παραμείνουν στην Ουκρανία. Οι Μαλαισιανές αερογραμμές δήλωσαν πως η πορεία του αεροσκάφους είχε χαρακτηριστεί ασφαλής από το Διεθνή Οργανισμό Πολιτικής Αεροπορίας. Οι περισσότεροι από τους επιβάτες ήταν Ολλανδοί πολίτες. Η Ουκρανική Προεδρία ζητεί τη σύσταση Διερευνητικής Επιτροπής με τη συμμετοχή διεθνών οργανισμών.